οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΗ. Ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδας μας. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετήσω ανιδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία, την ειρήνη, τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για τη διαφύλαξη και συνέχιση των ιδανικών, των παραδόσεων και των εθήμων του έθνους μας. Σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για τη διαφύλαξη και συνέχιση των ιδανικών, των παραδόσεων και των εθήμων του έθνους μας. Το πτυχίο στην κυρία Σταματίου θα το απονείμει ο πρόεδρος του ΤΕΗ, κύριος Δημήτριος Πασχαλούδης.